Hello! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου σε ένα ακόμα καινούριο βίντεο. Σήμερα είναι Σάββατο και θα βγω το απόγευμα, οπότε ήρθα εδώ πέρα με τον νεσεσέρ μου για να βαφτώ μαζί σας, να τα πούμε έτσι λίγο και να ετοιμαστώ παράλληλα και να έχω παρέα και εσάς και να σας δείξω τι θα κάνω την υπόλοιπη ημέρα και να σας δείξω που θα πάω και τι θα κάνω. Οπότε πάμε κατευθείαν να ξεκινήσουμε. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe σε αυτό το κανάλι για να βλέπετε και άλλα τέτοια βίντεο σε αυτό το κανάλι και πάμε κατευθείαν να ξεκινήσουμε. Εγώ για ένα χαλαρό καφεδάκι, ποτάκι θα έλεγα το μεταξύ, έχω να πω για ποτό πάρα πολύ καιρό και ναι, θα κάνω πολύ έτσι ελαφριά βάση. Πίσω αυτό εδώ της L'Oréal Paris που κρατάει 32 ώρες το συγκεκριμένο foundation στην επιδερμίδα και έχει και SPF 25 τέλεια και το έχω στην απόχρωση 25. Μου έχει ταιριάξει τέλεια συγκεκριμένη απόχρωση. Θα κοιτάω και στον καθρέφτη μου. Η επιδερμίδα μου το τελευταίο διάστημα δεν είναι και τόσο καλά. Έχει αφυδατωθεί πάρα πολύ, έχω να χρησιμοποιήσω ενυδατική πάρα πολύ καιρό, μου τελείωσε και συνέχεια το αμελό και δεν έχω βρει ακόμα την κατάλληλη ενυδατική. Απλώνω έτσι ίσα ίσα λίγο, απλά για να δώσει μία έτσι ομοιόμορφη όψη στην επιδερμίδα. Αλλιώς θα βγαίνα και έτσι, απλά έτσι για την ωραία απόχρωση που δίνει το make-up. Singlam, το Golden Sun χρησιμοποιώ εγώ παιδιά, με έχει βολέψει πάρα πολύ και εννοείται θα το ξαναγοράσω, έχει τέλεια υφή, τέλεια απόδοση, μένει σταθερό, το λατρεύω. Και το συγκεκριμένο πάλι από Shane είναι στην απόχρωση Love Cape. Με ένα σφουγγαράκι Beauty Blender θα κάνω με αυτά τα σημεία. Θα κάνω πρώτα τα κοψίματά μου. Λοιπόν, το τελευταίο διάστημα θα έχετε καταλάβει ότι δεν ανεβάζω πάρα πολλά βίντεο. Η αλήθεια είναι ότι δεν είχα καθόλου τη διάθεση να ανεβάσω βίντεο. Έχουν γίνει και αρκετά πραγματάκια στη ζωή μου, οπότε αυτά θα τα δούμε και σε άλλο βίντεο όταν θα νιώσω έτοιμη για να σας τα πω. Ανέβασα βίντεο πριν λίγες μέρες, τώρα αυτό δεν ξέρω πότε θα το δείτε, όταν θα έχω διάθεση λογικά για να κάνω το edit. Πάντως να ξέρετε ότι όλα πήραν πολύ ωραία στη ζωή μου. Γενικά έχω πάντα ένα άγχος, όπως όλος ο κόσμος, το φυσιολογικό άγχος. Επίσης έχω ξεκινήσει και τα μαθήματα οδήγησης που είμαι full χαρούμενη. Πραγματικά το είχα πάρα πολύ μεγάλο άγχος, το πώς θα είναι, το αν θα τα καταφέρω, το αν μπορώ. Τα πάω πάρα πολύ καλά και χαίρομαι πάρα πολύ που μπορώ και κατανοώ όλα όσα μαθαίνω. Και ναι, είμαι πολύ χαρούμενη ότι μέχρι τώρα τα πάω πολύ καλά και εύχομαι έτσι να συνεχίσω. Θα σβήσω λίγο γιατί έγινε πάρα πολύ σκούρο εδώ κάτω. Θέλω να σας πω ότι όλα γενικά είναι καλά. Απλά προσπαθώ να βρω έτσι λίγο την διάθεσή μου για να κάνω βίντεο. Διάθεση εννοείται πως έχω γενικά, απλά δεν έχω διάθεση για να γυρίσω το βίντεο και να κάνω μοντάζ. Κάπου εκεί πέρα το χάνω. Είχα βίντεο ήδη το οποίο το είχα έτοιμο με μοντάζ, το έλειπε μόνο η μουσική και το άφησα έτσι πάρα πολύ καιρό, μπορεί και μήνα, και το ανέβασα πριν λίγες μέρες, φανταστείτε. Γενικά δεν θέλω να πιέζομαι, κάνω πράγματα τα οποία πιστεύω ότι όταν νιώσω εγώ ότι θέλω να γίνουν, οπότε γι' αυτό δεν με αγχώνει όλο αυτό. Εννοείται ότι χαθήκαμε πάρα πολύ και είχαμε το πούμε πάρα πολύ καιρό και δεν ανέβαζα για αυτό το λόγο που σας είπα. Να επανέλθω κάποια στιγμή, μόλις βρω το κουράγιο
και νιώσω και εγώ καλύτερα και νιώσω πως θέλω να επιστρέψω κανονικά. Εννοείται δεν θα το σταματήσω το YouTube, γιατί ξέρετε ότι είναι το χόμπι μου, είναι κάτι το οποίο αγαπώ και λατρεύω να κάνω. Είχα σκεφτεί παλιά να το σταματήσω για να μην νιώθω αυτή την πίεση, με την έννοια ότι ξέρεις πρέπει να ανεβάσω για να το κανάλι μου και να ανεβαίνει, αλλά και να μην χανόμαστε, γενικά να υπάρχει μια ροή στο κανάλι μου. Οπότε όλο αυτό με έριχνε ψυχολογικά, γιατί έβλεπα και προβολές έπεφταν, αλλά πλέον δεν αγχώνομαι. Μπορεί να έχουν πέσει προβολές, αλλά το πιο σημαντικό είναι να κάνουμε πράγματα τα οποία μας αρέσουν, και όταν νιώθουμε εμείς έτοιμοι να κάνουμε κάτι, να το κάνουμε τότε. Όθηκα και δεν πιέστηκα και άφησα λίγο ελεύθερο τον εαυτό μου για να κάνω αυτό που θέλω, και γι' αυτό επέστρεψα. Μπορούμε να ανεβάζω τόσο συστηματικά βίντεο, αλλά έχω στο νου μου ότι θέλω να ανεβάσω και δεν θέλω να χαθώ καθόλου από αυτό το κομμάτι. Γενικά το YouTube ήταν ένας τρόπος στο να αλλάξω προς το καλύτερο τον εαυτό μου, να μπορώ να σκέφτομαι διαφορετικά, να έχω έτσι μια άλλη δυναμική και να νιώσω καλύτερα και με τον εαυτό μου. Οπότε με κάνει όλο αυτό να νιώθω όμορφα, και επειδή με κάνει να νιώθω όμορφα, θέλω να το έχω στη ζωή μου όλο αυτό και να έχουμε αυτή την επικοινωνία. Αυτά. Λοιπόν, πάμε να περάσουμε στην σκιά. Ροζάκι έχω βάλει πάρα πολύ λίγο και ναι, κάπως έτσι γράφει. Θα σας το δείξω και πιο μετά καλύτερα. Γράψτε μου και εσείς κάτω τα νέα σας, πώς είστε, τι κάνετε, πώς πέρασετε καρναβάλια. Έχει μπει για τα καλά η άνοιξη, αν και τον τελευταίο καιρό είχαμε λίγες βροχούλες και αυτά, αλλά βλέπω ότι αρχίζει να φτιάχνει λίγο ο καιρός. Ειδικά αυτές τις μέρες πηγαίναμε για περπάτημα, πηγαίναμε για καφέ το πρωί και ήταν ό,τι καλύτερο. Γενικά απολαμβάνω όταν περπατάω και μετά πηγαίνω για καφέ. Είναι τέλειο, ειδικά με αυτόν τον καιρό αλλάζει και η διάθεσή σου προς το καλύτερο. Πάρα πολύ αυτός ο καιρός, να έχει ήλιο, να έχει και λίγο την ψυχούλα του. Την πολύ ζέστη δεν την μπορώ, είναι η αλήθεια, αλλά μου αρέσει που η διάθεση ανεβαίνει και δεν είναι αυτός ο μουντός ο καιρός που έχει τα σύννεφα, βρέχει και δεν ξέρεις πώς είναι η διάθεσή σου. Λοιπόν, δεν ξέρω καν τι θα φορέσω. Αυτή η μπλούζα ήταν η πρόχειρη απλά για να ανοίξω το βίντεο, γιατί μου με πιτζάμες, εννοείται ότι από κάτω φοράω πιτζάμα. Θα δω τι θα φορέσω, είναι η αλήθεια, κάτι άνετο θα βάλω. Δεν ξέρω πού θα πάμε για καφέ. Τα καρναβάλια που λέτε βγήκαμε έξω, κάναμε τη βόλτα μας. Να σας πω την αλήθεια ότι βγήκαμε πολύ νωρίς, όταν άρχισε η βραδινή παρέλαση εδώ στην Ξάνθη, και δεν είχε πάρα πολύ κόσμο κατά τις 9 η ώρα που ήμασταν προς την πλατεία, δηλαδή περίμενα να είχε πιο πολύ κόσμο, μπορεί και μετά να βγήκαν οι περισσότεροι πιο αργά, αλλά φύγαμε νωρίς. Γενικά δεν είχαμε καθόλου όρεξη να κάτσουμε με πάρα πολύ κόσμο. Πήγαμε λίγο στα κουρσάκια, μετά πήραμε να φάμε πίτσα και ήταν πάρα πολύ ωραίο. Το ότι κάναμε βόλτα και μετά πήγαμε και φάγαμε, έτσι περάσαμε χρόνο ωραίο. Και μετά πήγαμε σπίτι, είδαμε ταινία και την επόμενη μέρα βγήκαμε το απογευματάκι, αφού τελείωσε και η πρωινή παρέλαση και όλοι κατέβηκαν κάτω στους συλλόγους. Και πήγαμε και εμείς μια βολτούλα, πήγαμε για καφεδάκι που είχε πολύ ωραίο καιρό, είχε και κόσμο και ήταν φοβερά όλα, πέρασα τέλεια. Γενικά είχα ανάγκη να βγω, μου αρέσουν πάρα πολύ τα καρναβάλια, απλά δεν έχω τη διάθεση πλέον να είμαι στον πολύ κόσμο, πολύ ποτό όπως κάναμε παλιά. Μου αρέσει κάτι πιο χαλαρό, ας πούμε ένα κρασάκι με την παρέα ή με τον σύντροφό σου, με τη φίλη σου, κάτι χαλαρό. Δεν μου αρέσει δηλαδή πάρα πολύ στο να είμαι στον κόσμο μέσα,
κολλητά. Ναι, δεν είμαι τόσο πολύ όσο ήμουν. Θα βάλω και ένα περίγραμμα στα χείλη, κραγιονάκι και αυτά. Οπότε θα σας δείξω το τελικό αποτέλεσμα πώς θα είναι. Έτοιμο και το μακιγιάζ μου, έκανα αυτό εδώ το look. Έκανα ένα έτσι ωραίο περίγραμμα και έβαλα καφέ απόχρωση και από πάνω πέρασα και λίγο σάπιο μήλο, γιατί ήθελα έτσι λίγο να φωτίσει, γιατί μπερδεύτηκα, ήθελα να βάλω το πιο ανοιχτό χρωμό, το σάπιο μήλο, αλλά το μπέρδεψα με το άλλο μου το κραγιόν το καφέ και έκανα την μίξη αυτή. Έτσι είναι και τα μαλλιά μου, τα άφησα φυσικά, τα χτένισα μόνο λίγο, έβαλα λαδάκι. Αυτή την μπλούζα που την έχετε ξαναδεί όταν είχαμε πάει Θεσσαλονίκη. Αυτή την παντελώνα, έβαλα και μία παντελώνα. Επέστρεψα σπίτι και πέρασα πριν γυρίσω και λίγα σνίτσελ. Θα ψήσω 2 σνίτσελ να φάω, διότι πεινάσα πάρα πολύ από το μεσημέρι. Δεν έχω ξεβαφτεί καθόλου. Και είμαι εδώ με την Ζουζούνα. Την Τίκα. Σας τη δείχνω πρώτη φορά βασικά. Στο Instagram την έχω δείξει. Είναι αυτή η Ζουζούνα. Και ναι, την έχω παρέα μου. Φτιάχνω εδώ πέρα τα σνίτσελ και ανυπομονώ να φάω γιατί πεινάω σε λίγο. Στο μπάνιο έφαγα, ήταν τέλειο το βραδινό, πραγματικά ήθελα πάρα πολύ καιρό να φάω σνίτσελ από τα Lidl, είναι τα αγαπημένα μου, ξέρω ότι δεν είναι και ό,τι καλύτερο, αλλά ναι, μου άρεσε πάρα πολύ, έφαγα 1,5 σνίτσελ και τα υπόλοιπα λογικά για αύριο. Βγάζω με την κάμερα του κινητού μου, είναι πάρα πολύ ωραία έτσι νομίζω η ποιότητα και πάμε να ξεβαφτώ. Ας ξεβαφτώ, γιατί θέλω κατευθείαν να πάω να πέσω στο κρεβάτι και να κάτσω να χαλαρώσω. Θα χρησιμοποιήσω το ίδιο που χρησιμοποιώ το νερό καθαρισμό, το Micellar, αυτό εδώ της Garnier, νομίζω είναι τέλειο. Γιατί το άλλο που έχω, σας έχω πει ότι γενικά λάδωνε πάρα πολύ το πρόσωπό μου, αλλά όταν βάζω πάρα πολλές τρώσεις μάσκαρα είναι το καλύτερο αυτό με το λευκό καπάκι που μέσα έχει το λαδάκι. Αυτό είναι τέλειο και καθαρίζει πάρα πολύ ωραία. Οπότε ναι, αρχίζει να μου τελειώνει σιγά σιγά, αλλά ακόμα έχω και πάω να φέρω τους δίσκους. Και οι δίσκοι de maquillage που πήρα από Lidl, από Jumbo, και θα βάλω και την κορδελίτσα μου, η οποία θέλει πάλι πλύσιμο, την έπλυνα τις προάλλες. Θα λύσω τα μαλλιά. Ανοίγουν και πάρα πολύ εύκολα, πολύ μαλακά και νομίζω πολύ πιο μαλακά και από αυτά του Lidl. Ωραία, θα κουνήσω λίγο το Micellar. Θα ξεκινήσω πρώτα με το πρόσωπό μου. Ήταν πάρα πολύ ωραίο, είχε και τον ήλιο. Κάτσαμε έξω, είχαμε και τα μανιτάρια που βγάζουν ζέστη. Η αλήθεια είναι ότι ψιλοκρύωσα λίγο. Ψιλοκρύωσα μπορώ να σας πω. Πήρα ένα λάτε να πιω, το οποίο είχε
υπερβολική δόση γάλα. Άλλες φορές που παίρνω λάτε έχει και δόση περισσότερη του καφέ. Αυτό ήταν πραγματικά σαν άπνος και το γάλα. Δεν μ' άρεσε καθόλου, δεν το ευχαριστήθηκα καθόλου. Και το μεταξύ παίρνω και με καραμέλα και δεν είχε καθόλου καραμέλα. Οπότε θα ξέρω ότι δεν θα ξαναπάρω από εκείνο το μαγαζί εκείνο το λάτε. Δεν θα ξαναπάρω ποτέ λάτε από εκεί, αλλά γενικά ο καφές τους είναι πολύ ωραίος. Έχω βγάλει ήδη το μακιγιάζ μου και θα... Γενικά προσπαθώ να κοιμάμαι νωρίς, max 1 η ώρα, και άλλες φορές κοιμάμαι και 10:30. Γενικά νηστάζω πάρα πολύ, δεν μπορώ να αντέξω, ειδικά αν έχω ξυπνήσει σχετικά νωρίς το πρωί. Να κοιμηθώ το βράδυ, παίρνω σε βιντεάκια που έτσι έχει σαν ASMR σε εργαστήρια είτε ζαχαροπλαστικής είτε με ζυμάρια και με τέτοια, με εργοστάσια που φτιάχνουν είτε φούρνοι είτε παραγωγής γλυκά, donuts και τέτοια. Μου αρέσει πάρα πολύ, χαλαρώνω full, ειδικά με τους ήχους. Οπότε και έτσι με παίρνει και ο ύπνος το βράδυ και υπάρχουν φορές που έχω κοιμηθεί και έχω ξυπνήσει μέσα στο βράδυ για να κλείσω την τηλεόραση. Καθαρό προσωπάκι. Θα σας αφήσω κάπου εδώ σε αυτό το βιντεάκι και εμείς θα μιλήσουμε την επόμενη φορά σε ένα καινούριο βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα subscribe και αφήστε μου και ένα σχόλιο να μου πείτε τα νέα σας, τι κάνετε και πώς είστε ή τι θα θέλετε να δείτε στο επόμενο βιντεάκι. Να προσέχετε τον εαυτό σας και τα λέμε σύντομα. Bye!